Θέλετε να δούμε μια ολόκληρη κούτα από τη Stellar Crown? Γιατί να μην θέλετε? Πάμε να τη δούμε. Το House of Cards and Figures μας έδωσε αυτό το booster box και άλλο ένα spoiler που έχουμε ετοιμάσει μια πολύ ωραία σειρά και θα βγει σε short για τον επόμενο ένα μήνα. Αλλά αυτή την κούτα θα δούμε εμείς εδώ, αυτή που έχουμε μπροστά μας, και είναι πολύ early στη συλλογή, είναι από τα πρώτα πράγματα τα οποία έχουμε κάνει. Βλέπουμε εδώ πέρα στο booster το τεράπαγκος. Ο λόγος για τον οποίο θα ανοίξουμε δύο booster box αυτή τη φορά είναι γιατί ψάχνουμε συγκεκριμένες κάρτες, τις οποίες θέλω να βρω για να ετοιμάσω τα decks, μιας και η συλλογή θα γίνει legal λίγο πριν το original, το οποίο έρχεται σε λίγες μέρες στο τέλος Σεπτέμβρη και είναι στο Dortmund. Θα πάω να παίξω εκεί επιτέλους μετά από 2 χρόνια που έχουμε λιώσει στο Pokemon TCG. Βάλε λίγο γάλα στη ζωή σου. Το πρώτο hit ήρθε πολύ νωρίς, μαζί με την Alcremie. Όχι, που θα ήταν μόνο του. Επόμενο μπουστεράκι. Τα art είναι Stellar Art. Έχουμε το Lapras, έχουμε το Cinderace, έχουμε το Galvantula και το τεράπαγκος. Ψάχνουμε λοιπόν μερικές chase κάρτες για να μπορούμε να φτιάξουμε τα νέα competitive decks που έρχονται στο παιχνίδι, καθώς η συλλογή είναι ένα βασικό set σε αντίθεση με τη Fable που είχαμε τον Αύγουστο και δεν την είδαμε πάρα πολύ μαζί, και έχει μέσα πολύ ωραίες και playable κάρτες. Grievard, το reverse είναι πλέον αυτό το σχέδιο. Rhyperior, το Holomas. Gravity Gemstone είναι μία από αυτές τις κάρτες που ίσως παίξουν. Το Eldegross έχει ένα ενδιαφέρον. Και ο Καρακώστας. Μία συλλογή λοιπόν που φέρνει και δυνατά supporter και κάποια δυνατά Pokemon. Το Cinderace, μια κάρτα η οποία έχει πολύ ενδιαφέρον, βαράει πολύ δυνατά. Ελπίζω να την ανοίξουμε. Ψάχνουμε ένα κουνέλι για να ολοκληρώσουμε το deck με τα Cinderace. Και φυσικά τα supporter και τα trainer, τα οποία φέρνει συλλογή, όπως το Στάδιο, το Joltik και ένα πολύ ενδιαφέρον Pokemon, Electivire, Veluza, το αγαπημένο μου, Espathra, Area Zero Underdepths. Αυτό είναι λοιπόν το Στάδιο, το οποίο ανοίγει τα bench slots, δηλαδή μπορούμε να έχουμε παραπάνω Pokemon πίσω και τα φτάνει στα 8. Άρα κάνουμε ωραία combos με αυτή την κάρτα. Finneon σε ένα ωραίο art. Tauros, Crispin είναι ένα από τα supporter που σας έλεγα, το οποίο βοηθάει πολύ και σχεδόν unconditionally στο Energy Acceleration. Σου φέρνει δηλαδή ενέργειες από το deck. Κι άλλο ένα hit Lucario, από τα αγαπημένα μου Pokemon ever. Το έχω και πάνω μου πλέον πάντα. Ένα Lucario EX. Έχουμε βρει κάποια hit από νωρίς στην κούτα. Πάμε να δούμε πόσα θα βρούμε στην αριστερή πλευρά και να τα συγκρίνουμε με πόσα θα βρούμε στη δεξιά πλευρά της κούτας. Έχουμε πάρει τώρα μονόπατα την αριστερή. Ο ήχος από το μπουστεράκι που μου είχε λείψει όλο το καλοκαίρι. Κάνουμε το trick να φέρουμε την ενέργεια μπροστά. Ξεκινάμε σε ένα σκοτεινό booster. Applin, Crabrawler, Gulu, Revavroom, Glass Trumpet, Cubone, Pomi και όχι κάποιο hit. Η τρομπέτα, και αυτή ένα πάρα πολύ δυνατό item για τη νέα συλλογή. Θα φορεθεί πολύ φέτος. Και ένα Dustban EX στο ειδικό του art. Κοιτάξτε πόσο ωραία ανάγλυφη είναι η κάρτα. Μπορείτε να το δείτε από το φωτισμό. Το Dustban με τη μιλόπιτά του. Το πρώτο αρκετά δυνατό hit που βρίσκουμε στην κούτα. Miensao, Finneon σε reverse holographic και ένα Iron Boulder με τη Psychic Energy μπροστά. Drifloon, Ponyta, Lapras, Lacy, Marowak, Glameow, Lantern και ένα Stellar Pokemon, το Τεράπαγκος EX. Πολύ ωραίες κάρτες στα Stellar, με πολύ ωραία λεπτομέρεια, ανάγλυφες, πολύχρωμες, με λεπτομέρειες, με γυαλάδες.
αρκετά καλή δουλειά. Basic Energy, Crab Roller, Comfy, Chutl, Γουλού, Glass Trumpet, αυτά θέλω να βλέπω, Diancie, Area Zero Under Depths. Εντάξει, αυτό που στεράκι έβγαλε το value του μόνο από τα trainer. Αν είσαι παίχτης, ακόμα και να μην έχει hit και να έχει μια απλή holographic, άμα σου δώσει κάρτες σαν αυτές, Glass Trumpet και hit μαζί με ένα Vensory X, τα reprint από την 151, τα ίδια σχέδια σε Venusaur και Blastoise έχω δει μέχρι στιγμής. Gulpin, όλα τα hit μαζεμένα. Μια όμορφη κάρτα, minimal κάρτα. Και πάμε σιγά σιγά να τελειώσουμε την πλευρά. Έχουν μείνει λίγα μπουστεράκια. Καρακώστας, Noctowl, και αυτή μια κάρτα που θα παιχτεί πάρα πολύ το Noctowl. Ανέκαθεν τα Noctowl ήταν αγαπημένες κάρτες. Gulpin, Noctowl στο χόλο. Και τελευταίο μπουστεράκι, αν δεν κάνω λάθος, για την αριστερή πλευρά, η οποία τα έχει πάει καλά. Είχαμε απ' όλα. Και θα ανοίξουμε με Psychic Energy μπροστά. Πριν δεν πήγε άσχημα νομίζω. Grievard, Rhydon, Morgrem, Vikavolt, Azumarill. Έχει Aspec. Dovahul, Grand Tree, το δέντρο μας. Την κοιτάω δέντρομος αυτή την κάρτα, μαζί και τις υπόλοιπες που βλέπουμε εδώ πέρα, που είναι όλα τα hit που βρήκαμε στη μία πλευρά της κούτας. Και πάμε να δούμε τι θα έχει και η άλλη. Μπουστεράκι με λάπρας. Απολαυστικός ήχος από μπουστεράκι. Φέρνουμε μπροστά την ενέργεια και φύγαμε με Basic Dark Energy, Riolu, Lechonk, Varum, Lilip, Frogadier, Drifblim, Gravity Gemstone, Carvinine και Chutl και έλα μια Alcreme. Εντάξει, μην τα θέλουμε και όλα δικά μας. Εδώ πέρα ο Kirby, Mewtwo, Meditite, το Reverse με μπουνίτσες, Root Fossil, το Reverse και ένα Hydrapple EX σε ένα πολύ ωραίο art. Η Λερναία Ήδρα από Μήλο, η Μιλερναία Ήδρα δηλαδή, το Pokemon Hydrapple. Τον θέλαμε και αυτόν για δεκάκι εννοείται. Πόμι, επομίζομαι όλη την ευθύνη για αυτά τα αστεία που ακούτε στο συγκεκριμένο βίντεο. Και να ευχαριστήσω το House of Cards and Figures, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ με αυτές τις δύο κούτες να είμαι προετοιμασμένος και ψυχολογικά αλλά και γενικότερα. Πάρτε και ένα EX για το επερχόμενο τουρνουά. Και πολύ μου αρέσει αυτό. Joltik σε reverse, εξαιρετικό. Εδώ πέρα έχουμε ένα μικρό spree από reverse, Kofu και holographics Medicham στη δεύτερη πλευρά, στην οποία ανοίξαμε αρκετά δυνατά και γρήγορα μερικά hit, αλλά συμβαίνουν και αυτά. Τρέχουμε μερικά μπουστεράκια. Απολαυστικός ήχος μπουστερακίου. Ενέργεια μπροστά, πάλι dark. Τι γίνεται? Κάθε φορά που έχει συμβαίνει αυτό έχει dark ενέργεια. Meltan, Σκορμπάνι, Ladybug, το Κεντεμαρού, Ζιράτσι, Glass Trumpet που τα θέλουμε, Grouping και Bulbasaur, γιατί αυτή η συλλογή κρύβει και υπέροχα alt art από τα starter της πρώτης γενιάς. Εξαιρετικές κάρτες για συλλογή. Είναι πραγματικά οι chase κάρτες για συλλέκτες και αξίζει τον κόπο να τις κυνηγήσετε γιατί είναι πανέμορφες. Crispin σε reverse. Βλέπετε μειώνονται με μεγαλύτερη ταχύτητα τα μπουστεράκια από αυτή την πλευρά. Starters εκ των οποίων έχω βρει spoiler alert άλλο ένα. Και αυτό θα το δείτε στη σειρά με τα short videos που έρχεται όλο το μήνα. Πάλι από το House of Cards and Figures. Rhyhorn, Charjabug,
Melmetal το EX μας. Θέλαμε κάποιο άλλο EX. Το Hydra σε απλή μορφή σίγουρα. Revavroom, Dreadnought. Απολαυστικός ήχος μπουστερακίου. Salandit, Vikavolt, Veluza, Briar, ένα σπασμένο supporter της συλλογής που σου δίνει τη δυνατότητα. Όπα, μισό λεπτάκι. Και το κουνέλι, η Chase κάρτα ήρθε. Κοιτάξτε, Stellar πατούσα που έχει το Cinderace. Η Briar που συνδυάζεται με τα Terra Pokemon και σου λέει πως αν ένα Terra Pokemon σου πάρει knockout, πάρε ένα παραπάνω prize. Αλλάζει πάρα πολλά στο παιχνίδι η Briar. Είμαι πολύ excited να δω πως θα δουλέψει το νέο format του Pokemon TCG. Αλλά είμαι και πολύ excited να δω τι θα βρούμε μέσα σε αυτό το τελευταίο μπουστεράκι. Αν θα έχουμε Last Pack Magic. Πάντως το στριφογύρισα για να ζαλιστεί και να υποκύψει. Fire Energy, ίσως είναι φωτιά. Hoot Hoot, Groobin, Grievard, Joltik, Veluza είναι το καλύτερο μπουστεράκι. Briar, Electivire, Double, Swalot, και Lapras EX και κλείσαμε. Πολύ ωραίο το Lapras, δείτε το πολύχρωμο border που έχει γύρω του. Είναι πανέμορφο. Και αυτά εδώ είναι μαζεμένα τα hit τα οποία βρήκαμε στη δεύτερη μεριά της κούτας. Follow για περισσότερα hit, Drogos Card Games και στο TikTok. Και ευχαριστώ το House of Cards and Figures για μία ακόμα φορά για αυτό το βίντεο.